Παρακαλώ. Είμαι από αγωγέα σου. Θέλω λίτρα γιατί έχω την κοπέλα σου. Πάμε. Μιλάω τώρα, Σταμάτα του. Δεν μπορώ, μάσα. Τι λίτρα ρε φίλε, νερό ή... Κάτσε. Τι γαμούνται ρε. Όχι λεφτά ρε. Κρίς. Το μαλάκα. Το κλείσε. Τι να πάρω τώρα ρε φίλε. Πού να βρω εγώ λεφτά ρε γάμο. Να πάω να κλέψω την τράπεζα. Όχι. Να πω σε 4 άτομα τι είναι πρέπει να κάνω. Δεν λέει αυτό το πράγμα ρε φίλε. Πρέπει να κάνουμε κάτι. Το βρήκα. Θα πάρω ένα λίτρο νερό. Το κάνω. Περπάτα αγρία. Πάμε. Το μικρό θα πάρω, έτσι. Δεν πρέπει, φοβάται πάρα πολύ. Κάτσε, μην αφιέξει. Έχω καλύτα! Πού πήγε? Εδώ έχω το μπουκάλι για χρυσάφι, για αλάτι, για ουίσκι, για όλα τα πάντα κάνω. Έλα, πάμε. Πρέπει να μιλάω εγώ τώρα σαν σκηνοθέτης, Για να δούμε, το νερό θα κάνει να πάρω πίσω την κοπέλα. Πιστεύω. Hooligans! Που λέμε ένα πράγμα για μπουκάλι, για ουίσκι. Ντόπισα το πούστη. Όχι, με ντόπισε ο πούστης. Να. Άντε αρτή μας εντόπισε, γρήγορα. Άντε κάτω κεφάλι αρτή. Κάτω κεφάλι. Τον εντόπισα το πούστη. Δίνουμε γρανάτες ρε μαλάκα. Όποιος του άρεσε το βίντεο μου, κάνε ένα like στο βίντεο μου.